Καλησπέρα, παιδιά. Σήμερα έχω να κάνω άλλο ένα βιντεάκι στο οποίο θα πω 2-3 λόγια. Θα απαντήσω σε ένα σχόλιο που γράφτηκε πριν λίγες μέρες, που με ρωτούσε ένας φίλος για το αν κάποιος που έχει πέτρες στη χολή μπορεί να αποφύγει το χειρουργείο ή είναι υποχρεωτικό να το κάνει. Εξαρτάται, αδερφέ, πώς το βρήκες το συγκεκριμένο πρόβλημα. Έκανες, για παράδειγμα, κάποιον τυχαίο έλεγχο και βρήκες έτσι τυχαία ότι έχεις πέτρες στη χολή, ή το έμαθες μετά από κάποιο επεισόδιο πόνου, κάποιο κολικό δηλαδή, ή κάποια επιπλοκή όπως οξεία χολοκυσίτιδα. Στην πρώτη περίπτωση, δηλαδή, αν το βρήκες τελείως τυχαία, τότε η αντιμετώπιση συνήθως αυτή που συστήνουμε είναι η παρακολούθηση. Και αυτό γιατί σε ένα μεγάλο ποσοστό των ασθενών δεν θα εμφανίσει ποτέ συμπτώματα. Δηλαδή, μπορεί να ή πολύ αργότερα, μπορεί να έχει πολλά χρόνια τις πέτρες και να μην τον πειράξουν ποτέ. Γι' αυτό συστήνουμε παρακολούθηση. Αντιθέτως, αν προκληθεί πόνος, κολικός, που ο οποίος είναι πολύ έντονος, υπάρξει νοσηλεία, είναι το πολύ πιθανό ότι θα ξαναγίνει και θα ξαναγίνει αυτό το επεισόδιο. Οπότε η ριζική θεραπεία είναι το χειρουργείο. Το οποίο είναι λαπαροσκοπική κολεξιδεκτόμη φυσικά. Η ανοιχτή πλέον δεν γίνεται παρά μόνο σε πολύ λίγες περιπτώσεις, με σαφείς ενδείξεις, όταν για παράδειγμα έχουν προηγηθεί μεγάλες βάσεις στην κοιλιά κτλ. Έχουν δοκιμαστεί βέβαια και άλλες μέθοδοι στο παρελθόν, όπως λιθοτριψία ή λήψη κάποιων χαπιών από το στόμα, οι οποίες όμως δεν καθιερώθηκαν. Μεν λήψη χαπιών αφορά ένα πολύ μικρό ποσοστό περιπτώσεων με πέτρες στη χολή, συγκεκριμένες πέτρες οι οποίες έχουν κάποια συγκεκριμένη σύσταση. Πρέπει να λαμβάνονται για μεγάλο χρονικό διάστημα, το αποτέλεσμα είναι αβέβαιο και ακόμα και αν υπάρχει κάποιο θετικό αποτέλεσμα, το ποσοστό υποτροπής να ξαναγίνουν δηλαδή οι πέτρες είναι μεγάλο. Η λιθοτριψία πάλι δεν είναι αποτελεσματική ιδιαίτερα, όπως στην περίπτωση του νεφρού, γιατί όταν οι πέτρες πάλι το αποτέλεσμα είναι αβέβαιο, και δεύτερον το κάνει και λίγο επικίνδυνο, γιατί όταν σπάσουν οι πέτρες μικρότερες, αυτές γίνονται πιο επικίνδυνες, γιατί μπορεί να περάσουν μέσα από τα σωληνάκια τα οποία κινείται η χολή, να το αποφράξουν και να προκαλέσουν πολύ πιο επικίνδυνες επιπλοκές. Φυσιολογικά η χολή παράγεται στο σηκώτη, στο ύπαρ, αποθηκεύεται μετά στην χολιδόχο κίστη, και όταν καταναλώσει κάποιος ένα βαρύ γεύμα, ένα λιπαρό γεύμα, τότε απελευθερώνεται η χολή μέσα στο σωληνάκι και αυτό καταλήγει στο έντερο. Αν λοιπόν μια μικρή πετρούλα, μεγάλες πέτρες δεν πολύ δύσκολα, δεν περνάνε από το σωληνάκι αυτό. Όταν όμως οι μικρές πετρούλες περάσουν και κολλήσουν κάπου, αυτό προκαλεί απόφραξη και προκαλεί πολύ έντονα συμπτώματα, γιατί ζορίζεται το σηκώτη. Επίσης, μπορεί σε κάποιο σημείο το σωληνάκι στο τέλος, το σωληνάκι της χολής στο τέλος, σε κάποιο σημείο ενώνεται με ένα άλλο σωληνάκι, το οποίο προέρχεται από το πάγκρεας και έχουν μια κοινή πορεία. Οπότε, αν κολλήσει εκεί η πέτρα, είναι ακόμα χειρότερο, γιατί επηρεάζει τη λειτουργία και του παγκρέατος και υποκαλείται μια πολύ σοβαρή επιπλοκή, η οξεία παγκρεατίδιδα, η οποία είναι επίγουσα και χρειάζεται άμεση αντιμετώπιση. Οπότε καταλαβαίνεις ότι ακόμα και το θετικό αποτέλεσμα του να σπάσουν οι πέτρες μπορεί να προκαλέσει χειρότερα προβλήματα. Οπότε η μόνη ριζική θεραπεία είναι το χειρουργείο. Βέβαια, εντάξει, υπάρχουν και άλλες ενδείξεις που δεν είναι επί του παρόντος. Για παράδειγμα, το μέγεθος της πέτρας μπορεί να καθορίσει, άμα είναι μεγάλο, 3 εκατοστά κτλ., να καθορίσει το τι θα γίνει, αν θα γίνει χειρουργείο ή όχι, ανεξάρτητα από αν υπάρχουν συμπτώματα, αλλά αυτό πρέπει να γίνει κατόπιν συνεννόησης του ασθενούς με τον γιατρό του. Εννοείται πως πάντα σε κάθε περίπτωση είναι μοναδική και πρέπει να υπάρχει, κάθε ασθενής είναι μοναδικός και πρέπει πάντα να συμβουλεύεστε το δικό σας γιατρό για το οτιδήποτε. Κάθε γιατρός ξέρει το ιστορικό του ασθενούς, το ότι έχει ο καθένας πρόβλημα με την καρδιά, με τον αγνωστικό, θα δώσει περαιτέρω οδηγίες. Εγώ απλά λέω ότι συνηθίζεται σαν μπούσουλα, σαν κανόνας. Αυτά, παιδιά, δεν σκέφτομαι, είναι πολύ συχνό φαινόμενο η κολολιθίαση, πολύ συχνό πρόβλημα και ο γενικός κανόνας είναι αυτός. Έχουμε συμπτώματα, το πάμε στην πλειοψηφία των περιπτώσεων συντηρητικά. Δεν έχουμε, όχι το ανάποδο, δεν έχουμε συμπτώματα, πάμε συντηρητικά, έχουμε συμπτώματα, πάμε χειρουργείο.
Εννοείται βέβαια που κάποιος ασθενής μπορεί να πει: εγώ δεν θέλω να έχω αυτό το άγχος για το πότε θα μου προκαλέσουν συμπτώματα. Μπορεί να επιθυμήσει να κάνει τη χειρουργία για να ξεπερδεύει. Εντάξει, αυτό συζητείται με τον γιατρό του και αν συμφωνήσουν και οι δύο, γίνεται. Αυτά, παιδιά, είχα να πω. Ελπίζω, αδερφέ, να σε κάλυψα πάλι. Αν κάποιος έχει κάποια άλλη ερώτηση, με χαρά μου να απαντήσω. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια.